Καλησπέρα σε όλους τους φίλους του καναλιού. Για το σημερινό βίντεο επέλεξα να σας δείξω πώς αρματώνω τα πλανάκια για το slow jigging. Στα τελευταία μου ψαρέματα είχα δύο ατυχίες. Θα τις δείτε στα επόμενα βίντεο. Μία ήταν με ένα μεγάλο μεγέθους βλάχο, ο οποίος δεν κατάφερα να το ψαρέψω, δεν κατάφερα να το ανεβάσω στο σκάφος. Έκοψε το ψάρι σχεδόν αμέσως, ήταν μεγάλο. Και το άλλο ψάρι ήταν μια τούνα, η οποία σε ένα βαθύ κομμάτι που ψάρευα για κάποιο φαγκρί, έπεσε η τούνα πάνω, την πάλεψα αρκετά. Παρ' όλα αυτά, όταν το ψάρι έφτασε οριακά κάτω από τη βάρκα, δηλαδή στα 3, 4, 5 μέτρα κάτω από τη βάρκα, άνοιξε τους κύκλους που έκανε, οπότε έτριψε το παράμαλο πάνω στο κεφάλι του και έκοψε. Τα πλανάκια που έχασα ουσιαστικά ήταν αυτό εδώ, είναι το Maxel, το Dragonfly, σε αυτό το χρωματισμό. Αυτό το πλανάκι μου πήρε ο βλάχος, είναι ένα πλανάκι σκουρόχρωμο με φόσφορο, το οποίο και θα αντικαταστήσω, ενώ η τούνα άρπαξε το Duo Metal Drag Force, αυτό εδώ το πλανάκι, σε αυτόν εδώ το χρωματισμό, αν δεν κάνω λάθος, οπότε θα τα αντικαταστήσω. Και πάμε λοιπόν να αρματώσουμε τον πρώτο μας πλάνο. Εδώ είμαστε. Ουσιαστικά τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι ένα αρκετά κοφτερό ψαλιδάκι, το assist cord μας, αυτό εδώ είναι της BKK, βγαίνει και με πετονιά στη μέση, fluoro cord, αυτό είναι χωρίς πετονιά. Ο λόγος που το έχω πάρει χωρίς πετονιά είναι ότι περνάω μία λίγο πιο χοντρή από ό,τι μπαίνει στην εταιρεία, μου αρέσει έτσι να έχει μια παραπάνω πλαστικότητα όταν έχει δεθεί το αγκίστρι. Solid ring. Τα αγκίστρια που χρησιμοποιώ ως επιτοπλίστων στο slow jigging, αναλόγως βέβαια και το που στοχεύω, για αυτού του βάρους τους πλάνους 130-150 γραμμάρια που προορίζονται για να ψαρέψω ως επιτοπλίστων κόκκινα ψάρια, καμιά στήρα κτλ. Δεν κάνω υπερβολές στα αγκίστρια. Αυτό που χρησιμοποιώ ως επιτοπλίστων είναι τα decoy, το pike, σε νούμερο 1-0, 2-0. Επίσης ένα πολύ ωραίο αγκίστρι είναι της BKK, το GAF R, σε νούμερα 1-0 αλλά και νούμερο 1. Υπάρχει και το 2-0, το οποίο όμως αντιστοιχεί σε μεγαλύτερο νούμερο αντίστοιχα π.χ. στην decoy, το οποίο το χρησιμοποιώ αρκετά, αλλά το χρησιμοποιώ σε πιο μεγάλους πλάνους, σε πιο μεγάλου βάρους πλάνους. Ο λόγος είναι ότι είναι λίγο πιο χοντρό. Είναι αρκετά ισχυρό βέβαια, αλλά επειδή είναι λίγο πιο χοντρό θέλει παραπάνω αδράνεια και πιο δυνατό καλάμι, ειδικά όταν ψαρεύεις βαθιά, προκειμένου να μπορείς να έχεις πάρα πολύ καλά καρφώματα. Είναι πάντως ένα πολύ δυνατό αγκίστρι, το οποίο μου αρέσει, το χρησιμοποιώ αρκετά συχνά. Πάμε να δούμε τώρα πώς μετράμε το assist cord για να ξέρουμε τι θα κάνει. Αυτό εδώ θα το αρματώσω με pike 1-0. Ουσιαστικά θέλουμε να δούμε δεμένο τα αγκίστρια μας δεμένα μέχρι που θα φτάνουν. Εμπειρικά, επειδή έχω δέσει αρκετές φορές, το assist cord πρέπει να είναι περίπου στα 8 εκατοστά προκειμένου να είναι εντάξει τα αγκίστρια. Για να το δούμε και εδώ στο χάρακα. Ναι, ακριβώς τα 8 εκατοστά είναι το σωστό. Πάρω ένα κομμάτι 35 πεντονιά, την περάσω μέσα στο assist cord. Σε αυτό το σημείο να σου πω ότι ο τρόπος που βλέπουμε στο βίντεο δεν είναι ο μοναδικός τρόπος να δέσεις αγκίστρια για slow jigging. Κατά καιρούς ανεβάζω διάφορα βίντεο με διαφορετικούς τρόπους αρματώματος και το σκοπό που εξυπηρετούν.
μπετονιάτες. Εδώ αγκίστρι. Πίσουμε το κομμάτι που θέλουμε στο assist cord. Φέρουμε στη μέγενη. Φέρουμε στη μέγενη. Το μπομπινότε. Το πατήσουμε, κόβουμε από εδώ. Η ίδια διαδικασία. Για το δέσιμο των assist σε αυτή την κατηγορία θα μπορούσα να χρησιμοποιώ πιο λεπτό νήμα προκειμένου να έχω ένα καλύτερο αισθητικό αποτέλεσμα. Παρ' όλα αυτά επιλέγω ένα νήμα μεγαλύτερης διαμέτρου και ο λόγος είναι ότι θέλω να μπορώ να εφαρμόσω δύναμη ούτως ώστε να έχω ένα πιο σταθερό και στιβαρό δέσιμο. Πριν αρχίσω να τυλίγω το assist cord με το νήμα, δημιουργώ μια βάση από νήμα επάνω στο στέλεχος του αγκιστρίου προκειμένου να έχω καλύτερη πρόσφυση. Σημαντικό σε αυτή την περίπτωση είναι η κόλλα που θα χρησιμοποιήσουμε να είναι αρκετά λεπτόρευστη ούτως ώστε να διεισδύσει μέσα στη βάση αυτή και να γίνουν όλα μαζί ένα σώμα. Η κόλλα που χρησιμοποιώ στο βίντεο είναι απλή κυανοακριλική, με τη διαφορά ότι είναι αρκετά λεπτόρευστη και έτσι μπορεί να εμποτίζει αρκετά καλά τις ίνες από τα νήματα. Επίσης παραμένει διάφανη όταν στεγνώσει χωρίς να αφήνει ένα λευκό θαμπό φιλμ επάνω στο νήμα.
ένα χαρτί κουζίνας μαζεύουμε την περίσσια κόλλας. Είναι απορροφητικό, έχει την τάση να ρουφάει το χαρτί μόλις αφήσουμε πάνω, οπότε τραβάει την περίσσια κόλλας και μείνει πάνω αυτή που χρειαζόμαστε. Αν θέλουμε μπορούμε να το αφήσουμε να στεγνώσει και να του περάσουμε ακόμα επάνω μια στρώση. Κάτι αρκετά σημαντικό αφού δέσουμε τα αγκίστρια και πάμε να βάλουμε το solid ring είναι το εξής. Όταν βάζουμε μπετονιά μέσα στα αγκίστρια, επειδή κρατάει μια πλαστικότητα, δεν αρκεί ο κόμπος, πρέπει να την περάσουμε με λίγο πινάκι ούτως ώστε να κρατήσει σωστά. Ουσιαστικά αυτό που κάνω εγώ είναι ότι βάζω το χέρι μου από μια πλευρά σαν stop, την άλλη είναι το κρικάκι, τραβάμε και γυρνάμε. Αφού το γυρίσουμε και το τραβήξουμε, φέρνουμε τα αγκίστρια στη θέση που τα θέλουμε, ένα αντίκριτο ένα με το άλλο. Κάνουμε ακόμα μερικές στροφές. Αυτό ήταν. Έτσι όπως θέλουμε. Κάνουμε πάλι το εδώ. Λύζουμε. Γύριζα όλα. Παίρνουμε τα περίσσια. Τραβάμε ώστε να έρθουν τα αγκίστρια και να σταθούν απέναντι. Η μπετονιά παίρνει τη φόρμα από το τράβηγμα και το αποτέλεσμά μας είναι αυτό εδώ. Τα αγκίστρια στέκονται όμορφα, δίκρυ το ένα από το άλλο, με αυτόν τον τρόπο. Αφού κάνουμε τη διαδικασία αυτή, θα πάρουμε ένα split ring .
Έχουμε λοιπόν αυτά εδώ και πάμε να κάνουμε το δεύτερο ζευγάρι τώρα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το δεύτερο ζευγάρι με τον ίδιο τρόπο που κάναμε προηγουμένως. Περάσουμε με τη βελόνα μέσα στο assist. Έτοιμο και αυτό. Κάνουμε την ίδια λίβη.
του στεγνού σου. Πάμε να βάλουμε το lid.
Πάμε. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τα αγκίστρια, δεν μπορούν να πιαστούν μεταξύ τους, καλύπτουν όλο τον πλάνο. Εδώ είναι το πλανάκι μας λοιπόν έτοιμο, τελειωμένο. Για την ιστορία να πω ότι το συγκεκριμένο πλανάκι είναι ένα πλανάκι το οποίο είναι ξεκάθαρα μεσόβαρο, κλασικός πλάνος slow. Ουσιαστικά δουλεύει σχεδόν μόνος του. Παίρνει αρκετές φορές ψάρια στο πέσιμο και κατά το πιτσάρισμα. Ακούει εύκολα και έχει μια σχετικά περιοδική κίνηση. Είναι πολύ εύκολο να τον μάθεις, δηλαδή να τον αισθανθείς στον πλάνο, το πώς κολυμπάει. Αυτό εδώ είναι το πλανάκι μας, έτοιμο να ψαρέψει. Είναι ακριβώς στα γούστα μου. Αυτό που το κάνει ξεχωριστό είναι ότι έχω προσαρμόσει τα αγκίστρια, το πάχος των αγκιστριών στις ανάγκες του ψαρέματός μου, που είναι ως επιτοπλίστων κόκκινα ψάρια. Κάτι άλλο που μου αρέσει στο συγκεκριμένο είναι η πλαστικότητα που δίνει η πετονιά μέσα στο assist cord. Δεν μπορεί να γυρίσει δηλαδή εύκολα, το βλέπετε ότι είναι στεκάτο. Δεν μπορεί να γυρίσει εύκολα ή να πιαστεί και έχει μια ωραία κίνηση μέσα στο νερό. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν θέλεις κάνε ένα subscribe, ενεργοποίησε το καμπανάκι, ώστε να ειδοποιήσει κάθε φορά που ανεβάζω νέο βίντεο. Και μέχρι την επόμενη φορά, καλές θάλασσες και να περνάτε όμορφα.